Εμείς πάμε όμως σε κάποια πράγματα τα οποία μας απασχόλησαν και θα μας απασχολήσουν, γιατί έχουν να κάνουν με το σήμερα και το αύριο, με την επιβίωσή μας σε αυτόν τον πλανήτη. Φίλες και φίλοι, αύριο Παρασκευή ολοκληρώνεται αυτή η περίφημη, η πολυσυζητημένη, η πολυδιαφημισμένη σύνοδος, 21η Σύνοδος Παγκόσμια Διάσκεψη για την Κλιματική Αλλαγή στο Παρίσι. Είχαν στραφεί όλα τα φώτα της δημοσιότητας πάνω στη σύνοδο αυτή, γιατί περιμένανε σπουδαίες αποφάσεις προκειμένου να σωθεί ο πλανήτης. Μαζί μας είναι ο Χρήστανθος ο Φάκας, Δημοτικός Σύμβουλος και μέλος της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Δήμου Λευκωσίας. Καλημέρα, κύριε Φάκα. Καλή σας μέρα και σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Έχει χαρακτηριστεί ως η σημαντικότερη ίσως σύνοδος που έγινε ποτέ. Και αν κρίνουμε και από τις δηλώσεις που έγιναν και από τον Ολάντ αλλά και από άλλους αξιωματούχους, ήταν ότι αυτή η σύνοδος έπρεπε να πάρει αποφάσεις. Θεωρείται πράγματι μια από τις πιο σημαντικές συνόδους. Έχει ξεκινήσει στο Παρίσι στις 30 Νοεμβρίου, είναι η 21η και συγκαλείται από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ο λόγος που θεωρείται πολύ σημαντική, αγαπητέ Ανδρέα, είναι πρώτον ότι συμμετέχουν πολλές χώρες και τουλάχιστον συμμετέχουν οι μεγαλύτερες σε ρύπανση και συμμετέχει και η ΙΠΑ και η Κίνα, που είναι οι δύο μεγαλύτερες χώρες. Σε ρύπανση, Μάλιστα. Ενώ σε άλλες συνόδους αποσίαζαν ή από το σύμφωνο του Κιώτο αποσίαζαν η Αμερική. Άρα το γεγονός ότι συμμετέχουν οι μεγαλύτερες χώρες σίγουρα προσδίδει μια τεράστια βαρύτητα. Και ο δεύτερος και κυριότερος λόγος που είναι πολύ σημαντική συγκεκριμένη σύνοδος είναι ότι έρχονται με την πίστη και την προσδοκία ότι θα πρέπει να αποφασιστεί επιτέλους ένα δεσμευτικό πλαίσιο. Και έχουν αντιληφθεί μεγάλες χώρες ότι ο πλανήτης μας είναι πραγματικά στην ώρα 0. Ήδη οι πάγοι άρχισαν να γιώνουν, οι παραθαλάσσιες περιοχές άρχισαν η στάθμη του νερού να ανεβαίνει, εκεί που δεν χιόνιζε χιονίζει, εκεί που έβρεχε δεν βρέχει, είναι όλα τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Ανεβαίνει η θερμοκρασία και έτσι ερχόμαστε αυτή τη φορά στη Σύνοδο με μια αντίληψη ότι πράγματι φτάσαμε την ώρα 0. Ήδη ο πρόεδρος της Αμερικής και ο Κινέζος πρόεδρος το έχουν τονίσει και είπαν ότι θα αναλάβουν επιτέλους τις ευθύνες μας. Πρέπει να τονίσουμε ότι έγιναν πολλές τέτοιες συνόδοι, αλλά δεν είχαμε αποτέλεσμα. Ενώ αυτή τη φορά σήμερα, αυτή τη φετινή σύνοδο, πιστεύουμε ότι πρέπει να βρεθεί ένα δεσμευτικό νομικό πλαίσιο. Και ποια είναι τα δύο ζητούμενα της συγκεκριμένου συνόδου? Τα δύο ζητούμενα είναι πρώτον να βρεθεί νομικό πλαίσιο. Διότι μέχρι στιγμής, Ανδρέα, όλοι συμφωνούμε, όλα τα έθνη συμφωνούν, όλα τα κράτη συμφωνούν ότι υπάρχει ρήμανση κτλ. Τα λέει και ο πρόεδρος της Αμερικής, τα λέει και ο Ρώσος και ο Κινέζος. Σημασία έχει όμως να βάλουμε το χέρι μας να βάλουμε υπογραφή σε ένα δεσμευτικό πλαίσιο. Και αυτό ευελπιστούμε ότι θα γίνει. Τώρα, αγαπητέ Χρήστανθε, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα ο πλανήτης, ποιο είναι, όσον αφορά τη ρύπανση? Το μεγαλύτερο πρόβλημα που δημιουργείται, ας το πούμε, είναι τα φαινόμενα τα αέρια του θερμοκηπίου. Όπως γνωρίζουμε, πάνω από την γη μας υπάρχει το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Να το εξηγήσουμε αυτό, γιατί νομίζω ότι είναι λίγο και παρεξηγημένο αυτό. Μάλιστα. Όταν μιλάμε για φαινόμενο θερμοκηπίου, μας πιάνει μια τρεμούλα, έτσι. Υπάρχει μια παρεξήγηση ότι το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι κάτι κακό και ότι είναι μια κατάρα. Στην πραγματικότητα είναι μια ευλογία της φύσης. Πάνω από τη γη υπάρχουν κάποια αέρια του θερμοκηπίου, τα λεγόμενα, και κατά κύριο λόγο το διοξίδιο του άνθρακα, το οποίο δεν επιτρέπει κάποια ακτινοβολία να φύγει από τη γη και έτσι μας διατηρά πάντα θερμούς. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι π.χ. σε άλλους πλανήτες, π.χ. στην Αφροδίτη, που το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι σε μεγαλύτερο βαθμό, διατηρείται στους 700 βαθμούς η Αφροδίτη. 700 βαθμοί. Μάλιστα, ενώ σε άλλους πλανήτες που δεν έχουν το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι παγωμένοι. Άρα το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι πράγματι όπως πάει το μυαλό μας σε ένα θερμοκήπιο που βάζουμε μια τεχνητή ντέντα από πάνω και διατηρούμε τη θερμοκρασία. Έτσι ακριβώς είναι και η γη. Έχει αυτή την ντέντα από πάνω της. Και τι συμβαίνει όμως? Τώρα με τη ρύπανση και τα καύσιμα αέρια που συνεχώς ελευθερώνουμε στον αέρα, αυτή η κουβέρτα, στο πούμε, έγινε πιο παχιά. Άρα είναι σαν να και σκεπαζόμαστε με δύο κουβέρτες. Και αρχίσαμε και πυρώνουμε, Ανδρέα μου. Αρχίσαμε και ζεσταίνεται εκεί. Γι' αυτό έχουμε αύξηση θερμοκρασίας. Μάλιστα. Έγινε η κουβέρτα μας διπλή, ας το πούμε. Έτσι με ορολογίες απλές να το καταλάβουμε. Και όταν θα γίνει πάπλωμα, καληνύχτα. Καληνύχτα μας. Έτσι, και τώρα αρχίσαμε τα κράτη να αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να ξεσκεπαστούμε. Και πώς πρέπει να γίνει αυτό? Μόνο με τη μείωση των ρήπων του διοξιδίου του άνθρακα. Γι' αυτό ασχολούμαστε πολύ με το διοξίδιο του άνθρακα. Γι' αυτό λέμε ότι στα φουγάρα πρέπει να βάλουμε φίλτρα, στα αυτοκίνητα φίλτρα, διότι
είναι αυτά τα αέρια που δημιουργούν αυτή την έξτρα ζεστασία. Απλή ερώτηση και απλοϊκή μου ερώτηση. Γιατί δεν το κάναμε τόσα χρόνια αυτό το πράγμα, και τώρα που φτάσαμε στην ώρα 0 θέλουμε να σώσουμε τον πλανήτη? Δεν και καλά. Μάλιστα, διότι η Αντρέα κοστίζει πάρα πολλά λεφτά και είναι θέματα συμφερόντων. Εχθές η Wall Street Journal, όχι εχθές, πριν λίγες μέρες, έκανε μια εκτίμηση πόσα θα στοιχήσει σε όλα τα κράτη μαζί για να μειωθεί κατά 1 βαθμό τη θερμοκρασία μας, και λέγει για $1 τρισεκατομμύριο. Άρα η ΗΠΑ, η Κίνα που έχουν τεράστια εργοστάσια, βιομηχανίες κτλ. Δεν είναι εύκολο σε μία μέρα, και γι' αυτόν, Ανδρέα μου, πριν λίγα χρόνια στην Κοπεχάγη είχε γίνει τεράστια σύνοδος, πάλι με τις ίδιες φιλοδοξίες, και στο τέλος το μόνο που συμφωνήσαμε ήταν ότι διαφωνούσαμε. Φοβάμαι θα γίνει και τώρα αυτό το πράγμα. Η διαφορετικότητα είναι ότι σήμερα αντιληφθήκαν ότι είμαστε στην ώρα 0. Δεν μας παίζει άλλο. Δεν μας παίζει να κάνουμε εδώ την Κύπρο μας τώρα. Εδώ σίγουρα θα μας επηρεάσει και εμάς η κλιματική αλλαγή. Ήδη νομίζω μας έχει επηρεάσει. Έτσι βλέπουμε θερμοκρασίες ψηλότερες, δεν βλέπουμε βροχές, δεν έχουμε βροχές, και όταν έχουμε βροχή είναι πολύ βίαιη. Ένα από τα ακραία καιρικά φαινόμενα που συμβαίνουν τώρα λόγω της κλιματικής αλλαγής είναι ότι υπάρχει μεγαλύτερη ξηρασία στην περιοχή της Μεσογείου. Άρα η Κύπρος δεν φτάνει που ταλαιπωρείτουν από τις ανοβρίες, τώρα θα ταλαιπωρείται και παραπάνω. Και μάλιστα έχουμε αγγίξει τη θερμοκρασία των 21 βαθμού Κελσίου για πρώτη φορά στην Κύπρο στον 21ο αιώνα. Ενώ από τις μετρήσεις του περασμένου αιώνα δεν είχαμε ποτέ αγγίξει μέση θερμοκρασία 21 βαθμούς Κελσίου. Και γι' αυτό όμως και στην Κύπρο είμαστε ενεργοποιημένοι, ευαισθητοποιημένοι. Οι τοπικές αυτοδιοικήσεις συμμετέχουν σε τέτοια προγράμματα. Ο Δήμος Λευκωσίας και αντιλαμβάνομαι και άλλοι δήμοι έχουν ενταχθεί. Έχουμε ενταχθεί στο Σύμφωνο των Δημάρχων. Το Σύμφωνο των Δημάρχων είναι ένα ευρωπαϊκό συλλογικό πρόγραμμα, το οποίο είναι προαιρετικό. Όποια τοπική αυτοδιοίκηση θέλει μπορεί να συμμετέχει, και δεσμεύεσαι όμως ότι μέχρι το 2020 θα κάνεις προσπάθειες για να μειωθούν οι ρήποι του άνθρακα κατά 20%. Είναι ο στόχος του 2020 που έχουμε όλοι γνωστά. 20 Μάλιστα, το 20% μείωση. Και πρέπει να τονίσουμε ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση ούτως ή άλλως, πέραν της διάσκεψης της μεγάλης που γίνεται τώρα, και η Ευρωπαϊκή μας Ένωση έχει ήδη και αυτή προχωρήσει σε πολλά μέτρα για την κλιματική αλλαγή, όπως η στοχοθέτηση για το 2030, αν δεν κάνω λάθος, να έχουμε μείωση των ρήπων κατά 40%. Και εμείς η Κύπρος, και στο συνέδριο που έχουμε συμμετάσχει και ο πρόεδρος μας ο Νίκος Αναστασιάδης και ο κύριος Κουγιάλης, έχουμε παρουσιάσει τις θέσεις μας, όμως οι οποίες είναι γενικά παρόμοιες με το γενικό πλαίσιο που θα καταθέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που πηγαίνουμε ενός σύνολο, διότι η Κύπρος μας είναι μικρή, δεν έχει τεράστια βαρύτητα στο όλο θέμα, όμως συμμετέχει μέσω των προγραμμάτων και των καταθέσεων που κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει διαπίστωση ότι το κόστος της ανοβρίας είναι πάνω περισσότερο από 4 εκατομμύρια ευρώ το μήνα. Είναι σοβαρό το θέμα της ανοβρίας. Παρόλο ότι κάνουμε και την αφαλάτωση κτλ., αυτό δεν είναι τεράστιες λύσεις. Η λύση μόνιμη είναι μακροσκοπικά. Δεν θα αλλάξει κάτι στην Κύπρο στα επόμενα χρόνια. Αλλά πρέπει να δεις από τώρα το θέμα, έτσι. Σημαίνει ότι σε 30-20 χρόνια τι νερό θα έχουμε. Αυτή η αύξηση της στάθμης του νερού θα μας επηρεάσει εμάς? Μπορεί όχι τόσο αισθητά ακόμα στην Κύπρο, αλλά σε κάποιες άλλες περιοχές πιο κοντά σε ψηλά γεωγραφικά πλάτη είναι έντονη η αύξηση της στάθμης του νερού. Όταν αρχίσαν οι πάγοι και γιώνουν σιγά σιγά, το νερό αντιλαμβανόμαστε να ανεβαίνει. Και θα υπάρχουν σε. Εμείς είμαστε λίγο μακριά, κόβουμε από εκεί πέρα. Είμαστε λίγο μακριά, αλλά άρχισε η στάθμη και ανεβαίνει. Και θα επηρεάσει τις χώρες που είναι στο ύψος του νερού, έχουν χτισμένες πολλές πόλεις. Π.χ. ακόμα και η Ολλανδία είναι κάτω χώρα, λέμε. Είναι κάτω και από το υψόμετρο. Ναι. Αυτές οι χώρες θα επηρεαστούν περισσότερο. Τώρα, επειδή στην Κύπρο εμείς το βασικότερο πρόβλημά μας, προφανώς από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, είναι το ένα είναι η αύξηση της θερμοκρασίας και το άλλο η μείωση των βροχών. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό, τι να κάνουμε δηλαδή άμεσα? Θα έχουμε αυτό το πρόβλημα και πρέπει να ζήσουμε με αυτό, νομίζω. Για την αύξηση των βροχών δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι ως Κύπρος. Αλλά για τη διαχείριση των υδάτινων μας πόρων κάνουμε πολλά πράγματα. Το Υπουργείο Γεωργίας συνεχώς βελτιώνει τους υδατοφράκτες. Οι τοπικές αυτοδιοικήσεις παροτρύνονται να μην χάνουμε ούτε και μια σταγόνα νερών, να κατευθύνονται όλα στα υδατοφράκτες, γιατί να μην το θεωρήσουμε δεδομένο ότι όλο το υδάτινο ή το
βρόχινο νερό πηγαίνει σε φράχτες. Μέχρι πρώτη είχαμε και μάλιστα και αυτή τη στιγμή κάποιο βρόχινο νερό καταλήγει στις θάλασσες. Αυτό είναι που λέμε ότι πρέπει όλο το νερό μέχρι και την τελευταία σταγόνα να πηγαίνει στους φράχτες. Και χάνουμε νερό, έτσι. Μάλιστα. Και επίσης το άλλο σημαντικό, υπάρχει μια αρκετή ενημέρωση προς τον κοινό και προς τον κόσμο, και ειδικά τα καινούργια τα σπίτια, καινούργιες κατασκευές γίνονται με οικολογική συνείδηση, και υπάρχει και ειδική ανακύκλωση στα σπίτια που μπορούμε το νερό, τα κατάλληλα νερά όπως είναι οι τουαλέτες και τα λίμματα, αυτά δεν είναι εύκολο εμείς ως άνθρωποι ιδιώτες να τα ανακυκλώσουμε και καταλήγουν όλα στους το θέμα, σταθμούς λιμάτων. Εμείς η ζέστη αυτό τι σημαίνει? Ότι θα εξακολουθούμε και σε πιο έντονο ρυθμό και βαθμό να χρησιμοποιούμε τα κλιματιστικά. Και τα κλιματιστικά, όπως το ανάφερες, αλυσιδωτά παράγουν και αυτοί έξτρα ρήπους που επιδεινώνεται το πρόβλημα. Δεν έχουμε λύση, Ανδρέα, αυτομάτως σαν να έχουμε μαγικό ραβδί. Η λύση βρίσκεται στη σύνοδο αυτή τη συγκεκριμένη. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντική. Τα μεγάλα τα κράτη, η ΙΠΑ, η Κίνα, η Ρωσία, η Ινδία, αυτές είναι οι χώρες που πρέπει να βρουν τη λύση, και γι' αυτό και το Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών τους πιέζει. Και επίσης ένα άλλο θέμα του πλαισίου που μάλλον θα συζητηθεί και προσπαθούμε να βρούμε τη λύση, είναι και το πράσινο ταμείο που ήδη υπάρχει, το οποίο τι λέει? Οι μεγάλες χώρες, οι αναπτυγμένες, η Ρωσία, η Κίνα π.χ., θα πρέπει να χρηματοδοτούν και τις αναπτυσσόμενες χώρες. Που όταν λέμε στην οικολογία αναπτυσσόμενες χώρες, εννοούμε λίγο τις τριτοκοσμικές, οι οποίες δεν έχουν εργοστάσια πολλά. Η ολόκληρη Αφρική έχει πάρα πολλά εργοστάσια. Μην υποτιμούμε την Αφρική, έχει τεράστια εργοστάσια. Όμως στη συνείδηση τους ακόμη δεν αντιλαμβάνονται το θέμα οικολογίας. Οικολογία τώρα, εκεί δεν έχουν να φάνε. Μάλιστα. Εκεί οι άνθρωποι πεθαίνουν στα 30 τους. Και γι' αυτό και το Πράσινο Ταμείο λέει ότι οι μεγάλες χώρες θα δίνουν δολάρια αρκετά σε αυτές τις χώρες για να τους εξηγήσουν, να τους επιμορφώσουν και να τους κάνουν υποδομές. Δηλαδή, για ακόμη μια φορά, αγαπητέ μου Χρυσάνθε, αυτές οι μεγάλες χώρες με αυτό που μου λες θα καταστρέψουν για ακόμη μια φορά τις χώρες αυτές. Διότι αν οι χώρες αυτές υποφέρουν σήμερα, δεν υποφέρουν ξαφνικά γιατί βρεθήκαν στο μάτι του κυκλώνα, είναι γιατί κάποιοι προσπάθησαν να τις εκμεταλλευτούν, έτσι, και ζουν από τους πόρους των χώρων αυτών και αφήνουν στη φτώχεια τον κόσμο. Εμέσως έχεις δίκιο, Ανδρέα. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα γίνει καταχραστικό μπαλέ, και δεν θα βρεθούν τα δολάρια να είναι αυτά που θα κατακυριεύσουν τα εργοστάσια τους πάλι. Ίσως πολιτικά να έχεις και δίκιο. Τα λέμε πολύ ωραία κάθε φορά που έρχεσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια να έχεις.